Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Μία ακόμα εκπομπή, Ελλάδα-Ρωσία ξεκινά. Σήμερα πιστεύουμε ότι είναι ιδιαίτερα σημαντική, θα το καταλάβετε αμέσως. Θα καταλάβετε τι είναι αυτό τελικά που ενώνει τις δυο μας χώρες πιο πολύ από όλα τα άλλα και ποιοι είναι οι άνθρωποι ή ποια είναι τα χαρακτηριστικά των ανθρώπων και από τις δύο πλευρές, και από την Ελλάδα και από τη Ρωσία, οι οποίοι πραγματικά μπορούν να δημιουργήσουν πολύ καλές σχέσεις και σε πολιτιστικό και σε κοινωνικό και σε θρησκευτικό και σε οικονομικό υπόβαθρο. Με μια σεμνή τελετή που πραγματοποιήθηκε υπό την παρουσία του Προέδρου της Αυτοκρατορικής Ορθόδοξης Παλαιστινιακής Ένωσης Στεπάσιν Σεργέη Βαντίμοβιτς, πρώην Πρωθυπουργού και Προέδρου Ελεκτικού Συνεδρίου της Ρωσικής Ομοσπονδίας στη Βέρεια και συγκεκριμένα στην Ιερά Μονή Παναγίας Δοβρά, με την ευλογία του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη Βέρειας, Ναούσης και Καμπανίας κ. Παντελήμων, εγκαινιάστηκε η επίσημη έναρξη λειτουργίας του ελληνικού παραρτήματος της Αυτοκρατορικής Ορθόδοξης Παλαιστινιακής Ένωσης που έχει έδρα στη Θεσσαλονίκη. Είναι ο χώρο μια ιστορική μονή που ανάγει την ίδρυσή τη στον 12ο αιώνα. Η μονή συνέβαλε τα μέγιστα στην απελευθέρωση τη Μακεδονία από του Τούρκου, καθώ απετέλεσε τον τόπο συναντήσεω των οπλαρχηγών τη Επαναστάσεω και το καταφύγιο του. Γεγονό το οποίο πλήρωσε με το αίμα του ηγουμένου τη και των πατέρων της Μονής μετά την αποτυχία της Επαναστάσεως και την καταστροφή της από τους αλλοθρήσκους. Η χάρη του Θεού όμως και της Παναγίας μας οικονόμησε με θαυμαστό τρόπο τις εξελίξεις, έτσι ώστε πριν από 22 περίπου χρόνια άρχισε η προσπάθεια ανασυστάσεως της Ιεράς Μονής με την εγκαταβίωση νέων μοναχών και κληρικών που διακονούν στην Ιερά Μητροπολή μας και οι οποίοι αναγέννησαν με πολλή αγάπη και ευλάβεια αυτόν τον ιερό χώρο, αναδεικνύοντα τον και πάλι σε τόπο προσευχής, ασκήσεως και λατρεία του Θεού και της υπεραγίας Θεοτόκου, αλλά και σε τόπο διακονίας και προσφοράς προς τους κοπιώντας και πεφορτισμένους ανθρώπους της εποχής μας, που έρχονται ως προσκυνητές της Μονής και των ιερών και θαυματουργών λειψάνων του Αγίου Λουκά, τα οποία αποτελούν για μας ιερό κοιμήλιο και πηγή θαυμάτων και ιάσεων. Στον ιερό αυτό τόπο σας υποδεχόμαστε σήμερα με πολύ χαρά και με πολύ αγάπη και θεωρούμε ευρωεπικαλούνται και έρχονται εδώ για να προσκυνήσουν τα χαριτόπιτα λειψανά του, αποτελεί παρηγορία και καταφυγή και πόλο έλξεως για τους ανθρώπους στη Μακεδονία μας, αλλά και σε ολόκληρη την Ελλάδα, γιατί πολλοί είναι αυτοί που έρχονται ακόμη και από την Νότια Ελλάδα εδώ στο ναό του για να προσκυνήσουν τον Άγιο Λουκά και να ζητήσουν τη χάρη και τις πρεσβείες. Σας καλωσορίζω, εξοχότατε, λοιπόν, για ακόμα μια φορά στην Ιερά Μονή Παναγία Δοβρά και στην Ιερά Μητροπολή Ναούς Βερίας, Ναούσης και Καμπανίας. Και εύχομαι από καρδίας ο Θεός να ευλογεί τα έργα σας και να σας ανταποδίδει τη χάρη του κατά την καρδία σας. Η Αυτοκρατορική Ορθόδοξη Παλαιστινιακή Ένωση αποτελεί διεθνή, κοινωνική, μη κερδοσκοπική οργάνωση με έδρα τη Ρωσική Ομοσπονδία. Ιδρύθηκε από τον Τσάρο Αλέξανδρο τον Τρίτο στις 21 Μαΐου 1882, σύμφωνα με το παλιό ημερολόγιο, στην Αγία Πετρούπολη, ημέρα μνήμης και γιορτής των βασιλέων Κωνσταντίνου και Ελένης, οι οποίοι συνέβαλαν τα μέγιστα στην πάυση των διωγμών των χριστιανών, διάταγμα με δύο λάνων, και ευλαβούνταν άκρος τους Αγίους Τόπους, έβρεση τιμίου Σταυρού, τα ιερά προσκυνήματα των οποίων ενίσχυσαν και ανέδειξαν. Στο όραμα αυτών των βασιλέων, στοιχιζόμενος ο Τσάρος Αλέξανδρος ο Τρίτος, έθεσε σαν στόχους της Ένωσης τη διατήρηση και προάσπιση της ορθόδοξης πολιτιστικής κληρονομιάς των Αγίων Τόπων
ενισχύοντας το αποστολικό, πνευματικό, εκπαιδευτικό και φιλανθρωπικό έργο που επιτελούνταν εκεί. Παράλληλα, μέσω της Ένωσης, οι Ορθόδοξοι προσκυνητές που ήθελαν να μεταβούν σε αυτές τις περιοχές της ταραγμένης Μέσης Ανατολής για να επιτελέσουν το θρησκευτικό καθήκον τους, διευκολύνονταν προς αυτό, βρίσκοντας μια ασφαλή κυβωτό διόδευσης στους Αγίους Τόπους, στις βιβλικές τοποθεσίες, καθώς και σε όλα εκείνα τα μέρη της ευρύτερης Μεσογείου, όπου ο βηματισμός των Αποστόλων άφησε βαθύ το ίχνος τους. Πολύτιμος κρίκος στη συνέχεια σε αυτού του βηματισμού, τη σειρά των σεβασμάτων και των ιερών προσκυνημάτων του γένους, των απανταχού Ορθοδόξων, είναι ο ευλογημένος τόπος της Ελλάδας. Ως φυσική συνέχεια της διεθνούς δράσης της Ένωσης, ήρθε να προσθεθεί και η ίδρυση του ελληνικού παραρτήματός της με έδρα τη Θεσσαλονίκη, του οποίου την έναρξη της επίσημης λειτουργίας, η οποία τελέστηκε στις 14 Δεκάτου, παρακολουθείτε. Στην τελετή παραβρέθησαν ο πρόεδρος αδελφότητας και πρώην πρωθυπουργός της Ρωσικής Ομοσπονδίας, κύριος Στεπάσιν Σεργέη Βαντίμοβιτς. Ο Γενικός Πρόξενος της Ρωσικής Ομοσπονδίας Θεσσαλονίκη, κύριος Ποπόβ Αλεξέη Νατόνιτς. Ο πρώην υπουργός, κύριος Κωνσταντίνος Κιλτίδης. Ο αντιπεριφερειάρχης Σημαθίας, κύριος Κώστας Καλαϊτζίδης. Ο δήμαρχος Βέρειας, Δημήτρης Βοριατζίδης. Ο σύμβουλος του κυβερνήτη της Αιγαίας Πετρούπολης, κύριος Κωνσταντίνος Γκαμπαρίδης. Μέλη και φίλοι της αδελφότητας και φυσικά ο πρόεδρος του ελληνικού παραρτήματος της αδελφότητας, κύριος Σίμος Παναγιωτίδης, ο οποίος αναλαμβάνει ένα σημαντικότατο καθήκον, αφού η Ελλάδα είναι η πηγή της Ορθοδοξίας και η κρατεά της δύναμη, η Ρωσία, αυτό πολύ καλά το γνωρίζει. Ναι, ο κύριος Παναγιωτίδης. Ο κύριος Παναγιωτίδης είναι ένας σημαντικότατος παράγοντας για τις ενεργοσικές σχέσεις. Έχει πολύ καλό επιχειρηματικό υπόβαθρο. Έχει πολύ καλές σχέσεις και εδώ και εκεί. Έχει συντελέσει πάρα πολύ στο να δημιουργηθούν δυναμικές στη μία πλευρά και στην άλλη. Στη Ρωσία και στην Ελλάδα, στην Ελλάδα και στη Ρωσία. Μάλιστα, είναι αυτός ο οποίος ήταν ο ηθήνων νους για την Ρωσική Ομοσπονδία, που υπογράφηκε για λογαριασμό της εταιρείας Actor, Elactor ΑΕ και VTV Capital, η συμφωνία για την αποκομιδή των σκουπιδιών στην Πετρούπολη. Μια πάρα πολύ μεγάλη συμφωνία, υπογράφηκε το 2014. Δεν είναι εύκολο αυτές οι συμφωνίες να γίνονται, αν δεν υπάρχουν ξεχωριστοί άνθρωποι για να τις πράξουν. Χρειάζονται οι άνθρωποι που θα βοηθήσουν για να γίνουν αυτές οι συμφωνίες και χρειάζεται φυσικά να υπάρχει πάντα το συγκριτικό πλεονέκτημα. Δηλαδή, αυτό που πρότεινε η ελληνική πλευρά να είναι καλύτερο από αυτό που πρότειναν οι άλλοι. Πάντως, μια πολύ σημαντική συμφωνία, η οποία υπογράφηκε από τον κυβερνήτη της Αγίας Πετρούπολης, δρομολογήθηκε και η αποκομιδή σκουπιδιών στην Αγία Πετρούπολη είναι στα χέρια ελληνικής εταιρείας. Ο κυβερνήτης της Πετρούπολης, γενέτειρας του Ρώσου Προέδρου Βλαντιμίρ Πούτιν, Γιώργη Παλτάφσινκο, υπογράφοντας τη συμφωνία για την κατασκευή του εργοστασίου στην τοποθεσία Λεβασόβο, εξέφρασε την υπεποίθηση ότι η υλοποίηση του έργου θα αποτελέσει οδηγό για το περαιτέρω εξεχρονισμό του τομέα της αποκομιδής και επεξεργασίας των στερεών απορριμμάτων της πόλης, προς μια σύγχρονη κατεύθυνση που να σέβεται το περιβάλλον. Ναι, στην εκδήλωση παραβρέθηκε και ο κύριος Κιλτίδης. Ο κύριος Κιλτίδης, ο πρώην Υφυπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης, είναι επίσης ένα σημαντικό πολιτικό πρόσωπο, το οποίο μπορεί να βοηθήσει πολύ στις ενεργοσικές σχέσεις. Μάλιστα, το έχει αποδείξει αυτό. Εμείς σήμερα καταλάβαμε ότι αυτά που μας έλεγε τότε είναι η απόλυτη, κρυστάλλινη, καθαρή πραγματικότητα, γιατί μερικά πράγματα φαινόντουσαν περίεργα και κάποιοι άλλοι θέλοντας να καλύψουν το έργο του λέγανε ανακρίβειες. Ο κύριος Κιλτίδης ήταν καθοριστικός παράγοντας στο να σταματήσει εκείνο το χρονικό διάστημα το άτυπο εμπάργκο που είχε γίνει και για άλλες ευρωπαϊκές χώρες λόγω κάποιων τοξικών ουσιών στα φρούτα. Έπρεπε κάποια ιδιωτικά εργαστήρια πιστοποιημένα να μπορούν τα φρούτα μας να τα αφήνουν να περνάνε. Υπήρχε μόνο έναν. Αυτό το ένα εργαστήριο δεν μπορούσε να ελέγξει όλα τα φρούτα για την τεράστια ζήτηση που υπήρχε για τη Ρωσική Ομοσπονδία.
Ο κύριος Κιλτίδης μέσα σε πάρα πολύ λίγες μέρες, σε επίσκεψη που έκανε στη Ρωσική Ομοσπονδία, το έλυσε αυτό το θέμα και εδώ ήρθε και επιστοποιήθηκαν πάρα πολύ γρήγορα και άλλα εργαστήρια με αποτέλεσμα όλα τα φρούτα που πρέπει να πάνε προς τη Ρωσική Ομοσπονδία και σε πάρα πολύ καλές τιμές, αυτά να πάνε. Σήμερα εμείς ξέρουμε γιατί. Γιατί σε αυτόν τον τόπο για να λειτουργήσεις πρέπει να λειτουργείς σοβαρά. Και τι σημαίνει λειτουργεί σοβαρά? Σημαίνει ότι θέλω κάτι, βλέπω ποιες είναι οι μεταβλητές για να το εφαρμόσω αυτό το κάτι. Αυτές τις μεταβλητές τις έχω συμμάχους ή τους έχω εχθρούς. Ό,τι δεν έχω σύμμαχο τον κάνω, ό,τι δεν έχω εχθρό τον κάνω, ό,τι έχω εχθρό τον κάνω σύμμαχο. Ό,τι δεν έχω σύμμαχο τον κάνω, προσπαθώ. Και πάρα πολύ απλά και πολύ σημαντικά, ξέρω να κινούμε σε κάποια δεδομένα με συνέπεια, συνέχεια και σοβαρότητα. Αυτή τη συνέπεια, τη συνέχεια, τη σοβαρότητα στο συγκεκριμένο θέμα, το οποίο πολύ καλά το γνωρίζουμε και το είδαμε, ο κύριος Κιλτίδης την έδωσε και για ένα πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, μέχρι το ανόητο εμπάργκο, μέχρι την ανοησία των κυρώσεων, η οποία επιβλήθηκε στις αρχές του 2014, οι κάτοικοι της Σημαθίας και της Πέλλας την απολάμβαναν με πάρα πολύ υψηλές τιμές στην τσέπη τους όσον αφορά το κιλό αναπροϊόν, αναροδάκινο π.χ. Ο εξοχότατος καλεσμένος, ο πρώην Πρωθυπουργός της Ρωσικής Ομοσπονδίας, μετά την σεμνή αυτή τελετή, παρευρέθη μαζί και με άλλους καλεσμένους υπό την σκέπη και την ευλογία του σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη Βερίας, Ναούσης και Καμπανίας κ. Παντελεήμων στο αρχονταρίκι της Μονής, της Ιεράς Μονής Παναγίας Δοβρά. Και μίλησε για τις ελληνορωσικές σχέσεις και για τον ρόλο της αδελφότητας της οποίας είναι πρόεδρος. Ευχαριστώ για την πληθυσία, σεβασμιότατε, δραγωγραδίκε, αγαπητέ δεσποτά, δραγή υπουργία, αγαπητοί φίλοι, πράγματι σύστα, αδέρφια και αδερφές, дорогой мой друг Симас, теперь это уже с тобой товарищ по работе. Любите фильм мой Симу, песни Агапина Парапья. Я благодарю, в первую очередь, владыка вас за вот эту прекрасную инициативу провести процедуру создания филиала нашего общества в Греции именно здесь, в этом великом месте. Θα σας ευχαριστώ θερμά για την ιδέα να πραγματοποιήσουμε τα εγγένεια του γραφείου μας στην Ελλάδα εδώ, σε αυτό το Άγιο Τόπο. Я очень рассчитываю, что мы еще не раз здесь побываем, особенно когда будет проходить освящение этого удивительного храма. Και ελπίζω ότι θα επισκεφτούμε αυτό το χώρο και άλλες φορές και μάλιστα όταν θα εγγενιάσετε την Εκκλησία των Ναών. Я посмотрел и подумал, что он очень похож на русский православный храм. Такой символичный шаг о том, что у нас общая культура, общая история, общая религия. Ο ναός Αγίου Λουκά μοιάζει πάρα πολύ σε ρωσικούς ναούς. Αυτό συμβολίζει την κοινή μας θρησκεία, το κοινό μας πολιτισμό. Мы приняли решение еще полгода назад о создании здесь филиала нашего отделения, отделения Императорского палестинского православного общества, старейшей неправительственной международной организации в России. Έξι μήνες πριν πήραμε απόφαση να ιδρύσουμε εδώ το παράρτημα της αδερφότητας, της Ορθόδοξης αδερφότητας της Παλαιστίνης, της πιο παλιάς μη κυβερνητικής οργάνωσης στη Ρωσία. Эта организация в следующем году будет 135 лет. 135 χρόνια κλείνει του χρόνου. Она была создана указом императора Александра III. Με το διάταγμα του αυτοκράτορα της Ρωσικής Ομοσπονδίας, της Ρωσικής Αυτοκρατορίας, του Αλέξανδρου III. Первым ее руководителем был великий князь Сергей Александрович, убитый в 5 году, террорист в 1905 году, а затем святая Елизавета Федоровна, которая также погибла от рук, я считаю, террористов, в 1918 году. И пропи проведет из της αδερφότητας ήταν ο Μέγας Λούκας, ο οποίος σκοτώθηκε από τα χέρια των τρομοκρατών 1905 και αργότερα 1917 ξανά σκότωσαν και την επόμενη πρόεδρο, την κυρία Κατερίνα. Πιστεύω από τα χέρια των τρομοκρατών έγινε και αυτό. Даже во время советской власти организация не прекращала существование, единственное, называлась просто палестинское общество.
όμως και τα χρόνια της Σοβιετικής Ένωσης δεν είχε πάψει λειτουργία της αδερφότητας, απλά ονομαζόταν Παλαιστινιακός Σύλλογος. И в 1992 году президиум Верховного Совета ей было возвращено ее историческое название. Και αργότερα, μετά την Σοβιετική Ένωση, είχε επιστραφεί η ιστορική ονομασία της αδερφότητας. Мы решали и решаем очень много задач. Одна из них, это, конечно, организация паломничества на Святой День. Το έργο που κάνουμε προς κάθε κατεύθυνση, ένα από αυτά είναι αύξηση της επίσκεψης των θρησκευτικών στην Αγία Γη, των θρησκευτικών προσκυνημάτων. Сегодня мы решили расширить нашу географию и не только ограничиться Святой Землей, но и заняться, что называется, религиозным туризмом. И в России, и в тех странах, где православие является доминирующей религией. Σήμερα πήραμε απόφαση να διευρύνουμε το χώρο της επίσκεψης των θρησκευτικών από την Ρωσία τουριστών και στην Ελλάδα και σε υπόλοιπο κόσμο. Этим обусловлено и создание зарубежных отделений нашего общества, в том числе, а может быть, в первую очередь, в Греции, одной из самых близких нам православных стран. Αυτό είναι ο λόγος που ανοίγουμε παρατήματα του οργανισμού της αδερφότητας και στο εξωτερικό και αυτό είναι ο λόγος που γενιάζουμε και στην Ελλάδα το πρώτο παρατήμα μας. Мы вчера говорили уже с Владыкой о том, что в России есть такое традиционное понятие, что в Болгарии живут наши братья. Ну, в последнее время братья повернули свою голову в другую сторону, а вот греки действительно наши братья. И по вере, по культуре, и по нашей дружбе. Χθες τα είπαμε με τον Σεβασμιότατο και τονίσαμε ότι στη Βουλγαρία, από ό,τι λέγεται, ζουν οι αδέρφια μας. Όμως τελευταία χρόνια αυτά τα αδέρφια κοιτάνε κάπου αλλού. Όμως στην Ελλάδα όντως ζουν αδέρφια αυτοί που κοιτάνε προς τη Ρωσία. Одно из главных задач сегодня, кроме тех, что решало общество и при царе, это, конечно, тема защиты христианства, в том числе на Ближнем Востоке. Όμως ο βασικός σκοπός της αδερφότητας, φυσικά όπως ήταν και από την ημέρα ίδρυσής της, είναι η προστασία των χριστιανικών λαών της Μέσης Ανατολής. Αυτό κάνουμε και τώρα. Вы знаете, что происходит сейчас в Сирии. Γνωρίζετε τι συμβαίνει σήμερα στη Συρία. В Ираке, в Ливии. Στο Ιράκ, στη Ливии. И наше общество оказывает огромную гуманитарную помощь страдающим народам. Και η αδερφότητά μας κάνει μεγάλο φιλανθρωπικό έργο σε αυτές τις περιοχές. Более того, мы вместе с директором Эрмитажа, директором Петровским, он член нашего общества, сейчас много делаем для того, чтобы восстановить христианские ценности в Пармире. Και σε συνεργασία με τον διευθυντή του Ερμιτάζ του Μουσείου της Ρωσίας, είναι μέλος της αδερφότητας, κάνουμε πολλές ενέργειες για να αναστήλωση των μουσείων και των εκκλησιών στην Μέση Ανατολή. И в последнее время, имея такую возможность, на площадке ЮНЕСКО, ООН, ОБСЕ, поднимаем свой голос в защиту православия, христианства на Ближнем Востоке. Сейчас готовим белую книгу по поводу тех преступлений, которые совершены в этом регионе террористами. Προετοιμάζουμε και βιβλίο που λέγεται «Άσπρο βιβλίο» για τις καταστροφές που έχουν κάνει τρομοκράτες σε εκείνες τις περιοχές και υψώνουμε την φωνή μας και στις οργανώσεις όπως η UNESCO και άλλους παγκόσμιους οργανισμούς. Знаете, я думаю, что страны, где христианство, православие, здесь нам делить нечего, Бог един, будут поднимать свой голос в защиту именно гуманитарных, христианских ценностей. Это будет, может быть, даже сильнее, чем нынешняя внешнеполитическая деятельность ряда стран, в том числе на площадке Организации Объединенных Наций. Και πιστεύω ότι και άλλες χώρες που έχουν ορθόδοξο πληθυσμό είναι καλά να υψώνουν τη φωνή τους για προστασία, τουλάχιστον φιλανθρωπική βοήθεια των ανθρώπων που τώρα βρίσκονται σε δύσκολες στιγμές και αυτό πρέπει να γίνεται και στην πλατφόρμα των Ηνωμένων Εθνών. И в этом плане мы активно работаем с нашим МИДом. Сергей Лавров является почетным членом нашего общества. Михаил Богданов замминистр, моим заместителем по Федеративному палестинскому православному обществу. И мы работаем, что называется, рука об руку. Και συνεργαζόμαστε πολύ στενά με το Υπουργείο Εξωτερικών της Ρωσίας. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Ρωσίας, ο κύριος Λαυρόφ, είναι μέλος της αδερφότητας
και ο κύριος υπουργός, ο κύριος Βαγδάνοφ, είναι αντιπρόεδρος του οργανισμού και γι' αυτό και η Υπουργή Εξωτερικών μας στηρίζει σαν προς αυτή την κατεύθυνση. Знаем позицию Греции во все времена с точки зрения наших общих ценностей, защиты мира. И в этом плане, я думаю, взаимодействие с линией Императорско-Палестинского православного общества здесь, в Греции, будет дополнительным стимулом для нашей совместной работы. Мы знаем позицию Греции για την προστασία των κοινών μας αξιών και πιστεύουμε ότι και εδώ στην Ελλάδα το παράδειγμά μας θα συνεργαστεί με την Ελλάδα για τους κοινούς σκοπούς. Мы помним, как совсем недавно, я тогда был председателем правительства, была разрушена Югославия и что творилось на этой соседней братской нам земле, в том числе и в том государстве, которое себя называет Македония, хотя Македония – это Греция. Και θυμάμαι πολύ καλά όταν ήμουν πρωθυπουργός της Ρωσίας, πως είχε καταστραφεί η αδερφή μας χώρα, η Ιουγκοσλαβία, και πως δημιουργήθηκε χώρα, η οποία σήμερα λέγεται Μακεδονία, όμως όλοι εμείς γνωρίζουμε ότι η Μακεδονία είναι εδώ. Поэтому Греция, конечно, занимает вот в этом плане особое место в борьбе против подобного рода явлений. Γι' αυτό η Ελλάδα έχει ιδιαίτερη σχέση σε αυτόν τον αγώνα κατά των κρατών. Ну и мы сегодня с Симосом договорились о том, что будем организовывать совместные религиозные паломнические маршруты. Он уже много лет его делает и сюда, в Салоники, и удивительный город Верия, где мы находимся, в другие святые места в Греции. Я думаю, что вот приобщение не только через море и отдых, но через познание истории, культуры и религии древнейшей страны мира, Греции, для наших людей будет очень важно. Και ήδη έχουμε συζητήσει και συμφωνήσει με τον κύριο Σίμο ότι έντονα θα αναπτύσσουμε θρησκευτικό τουρισμό μπρος στην Ελλάδα γενικώς και ιδιαίτερα σε αυτή την θαυμάσια πόλη Βέρεια και πιστεύουμε ότι ο Ρώσος τουρίστας καλά είναι να έρχεται εδώ όχι μόνο για τη θάλασσα και για τον ήλιο, όμως και για την θρησκεία και αυτό θα βοηθήσει στο κοινό προορισμό μας. Поверьте мне, и в России, кроме Москвы и Санкт-Петербурга, я обращаюсь моим греческим друзьям, есть что посмотреть. Пистепстве мне, όμως, και στη Ρωσία και στην Αγία Πετρούπολη έχει τι να δείτε. Особенно в Сибири. Если думают, что в Сибири там только холод, и медведи бегают, поверьте мне, там такие красочные места. Και στη Σιβηρία, αδικήθηκε Σιβηρία, όλοι νομίζουν ότι μόνο αρκούδα είναι εκεί, όμως έχει πάρα πολύ ωραία σημεία και η Σιβηρία. Тем более, там такие же гостеприимные люди, как и вы. Если будет холодно, они традиционным русским способом вас согреют. Και εκεί ζουν πολύ φιλόξενοι άνθρωποι όπως και εσείς εδώ και όταν θα κρυώσετε εκεί θα βρουν ένα παραδοσιακό τρόπο να σας ζεσταίνουν. Приезжайте к нам в гости. Σας περιμένουμε. Спасибо за гостеприимство. Σας ευχαριστώ για την φιλοξενία. И я хочу еще раз сказать, что Россия и Греция были, если будут вместе, мы едины. Братский православный народ. Спасибо. Και άλλη μια φορά θέλω να τονίσω ότι η Ρωσία и Ελλάδα θα είναι μαζί για πάντα, είναι αδερφοί ορθόδοξοι λαοί. Давайте включим нашу картину известного русского художника, российского художника. Ένα έργο художественного ζωγράφου, Сафронов. Это храм Христа Спасителя. Είναι ο ναός του Σωτήρα. Он в свое время был построен на деньги простых граждан России. Είχε ανοιγευτεί κάποτε με знаменование победы над Наполеоном. Απλών Ρώσων πολιτών, ως εις μνήμη της νίκης κατά των Ναπολεόντων. Затем был разрушен, к сожалению. Μετά το είχαν καταδραπήσει. 30-е годы уже при советской власти. И в 95-м году восстановлен тоже на пожертвования граждан нашей страны. Это не до пенты, ξαναανοιγήθη πάλι με τα λεφτά των απλών Ρώσων. Я думаю, найдет свое место в том храме, который через год, я надеюсь, мы сможем уже посетить здесь у вас. Και πιστεύω ότι θα βρεθεί ένας χώρος σε αυτό το ναό, ο οποίος χτίζεται και πιστεύω ότι σε ένα χρόνο που θα επισκεφτούμε θα το δούμε εκεί. Чем-то похоже. Μοιάζει κάπως. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε και συγκινούμε ιδιαίτερα διότι στο ναό αυτό λειτουργήσα την μέρα του Αγίου Δημητρίου του 1900.
2000 βέταν σαβούρα για να служил πίσω. Εδώ μας συμπεδεύτηκε ο Πατριάρχης Αλέξιος με 100 κληρικούς και 10 αρχιερείς όταν μεταφέραμε τα λείψανα του Αγίου Δημητρίου. Μέσω του Γενικού Προξένου της Ρωσικής Ομοσπονδίας χαιρετισμό απέφθηνε και ο πρέσβης της Ρωσικής Ομοσπονδίας στην Αθήνα, ο κύριος Μασλόφ. Λοιπόν, θα σας διαβάσω το χαιρετισμό του πρέσβη της Ρωσίας στην Ελλάδα, του κύριου Ανδρέη Μάσλοφ. Хотел бы зачитать вам послание чрезвычайного полномочного посла Российской Федерации в Российской Республике господина Маслова. Всевозьмиотате, аксиотиме Сергей Владимирович, аксиотиме Кирилл Панайотиди, Капитифий. Ваше Высокопреосвященство, уважаемый Сергей Владимирович, уважаемый господин Панайотидис, дорогие друзья. Дехара, Херетизо, τους παραβρισκόμενους στην πολιτή της παρουσίασης του ελληνικού παρατήματος της αυτοκρατορικής ορθόδοξης παλαιστινιακής αδελφότητας και συμφέρω όλους με αυτήν την πολύ σημαντική, με αυτό το πολύ σημαντικό γεγονός στις ελληνορωσικές σχέσεις. Рад приветствовать участников церемонии открытия греческого отделения Императорского православного палестинского общества и поздравить всех вас с этим значимым для российско-греческих отношений событием. И весь дрестриотитес тис адельфотитес, που είναι οι αρχαιότεροι ρωσικοί μη κυβερνητική οργάνωση που ιδρύθηκε το 1882, είναι πάρα πολύ Международная деятельность ИПО, старейшей российской неправительственной организации, ведущей отчет своей истории еще с 1982 года, хорошо известна в Греции. И мы веверс, что и эмирия тис адельфотитес, что эрго пустрефете стин диатириси тис диатрискептикис иринис, στην υποστήριξη και υπεράσπιση των δικαιωμάτων των χριστιανών στη Μέση Ανατολή θα αποτελέσει βοήθεια και στις κρατικές δομές και στις μη κυβερνητικές οργανώσεις της Ελλάδας που έχουν στενές σχέσεις με την άνω περιοχή. Убежден, что опыт общества в работе по сохранению межконфессионального мира, поддержке и защите прав христиан на Ближнем Востоке будет весьма востребован как государственными структурами, так и общественными организациями Греции, имеющими тесные связи с этим регионом. И мы вебиос, оти са пурсязум, эндиаферон, ке эмбириес, тис эпифотитес, όσον αφορά την ενδιαφύτρηση των κοινωνικών, πολιτιστικών, ανθρωπιστικών επαφών με τις χώρες της Μέσης Ανατολής και στην πραγματοποίηση των επιστημικών, πολιτικών και διαφωτιστικών προγραμμάτων στην πρόθεση του προσκυνηματισμού και του θρησκευτικού τουρισμού. Интересны будут и наработки в установлении духовных, культурных и гуманитарных контактов со странами Ближнего Востока, в реализации научно-исследовательских и просветительских проектов, продвижении паломничества и религиозного туризма. Пистеумы от Ипорусия тис адельфотитас стин Эллада саек перетиси тин перетеро энискиси тон дезмон метакси тон хорон μεταξύ των λαών των χωρών μας που ενώνονται από τις κοινέ ιστορικές ρίζες και από την κοινή ορθόδοξη παράδοση. Рассчитываем, что присутствие общества в Греции послужит дальнейшему укреплению связей между народами наших двух стран, объединенных общими историческими корнями и православной культурной традицией. И адельфотита και τώρα συμβάλλει σημαντικά στην ανάπτυξη του ρωσο-ελληνικού διαλόγου. ИПО уже вносит существенный вклад в развитие российско-греческого диалога. Αρκετά να θυμηθούμε το φόρουμ
που έγινε τον περασμένο Αύγουστο στην Κέρκυρα υπό την ονομασία Ρωσία-Ελλάδα μαζί μέσα από τους αιώνες, που οργανώθηκε με την υποστήριξη εντωμεταξύ της αδελφότητας και του Υπουργείου Εξωτερικών. Достаточно вспомнить прошедший на высоком уровне в августе сего года на острове Корфу форум «Россия-Греция вместе сквозь века», организованный при содействии в том числе общества и МИД России. На симбиозе написано, что когда ты диорганусе авти, игене мелос из адрифотитас, и эпитимус проксенос из России ста Леония Несия, о Кирюс Каминос. К слову, в рамках этого важного мероприятия членом общества стал почетный консул России на Ионических островах и острове Корфу господин Канунс. Это не тихо, вот и то характер, то есть отрекоте, то есть меняется когда-то этос из России в Стин Эллада, и Эллада в Стин Россия. То программа, то этон, а в том, и на гемата, а по политистика, представляется не случайным, что отделение открывается в год России в Греции и Греции в России, программа которого наполнена в значительной степени именно культурным и духовным содержанием. И на символику от фетос имес тимамы кета хиля хронитис русикис монахикис парусиес то агионорос. Символичен и тот факт, что в текущем году мы отмечаем тысячелетие присутствия русского монашества на Святой Горе Афон. И полез диаскепсис, синовлез пневматикис, эклесиастикис, мусикис, монетикес, экфесис, иконом, кеандалагес, мы эклесиакя кемилия, эдикса, то мегалу эндиаферон, των Ρώσων και των Ελλήνων προς την Ορθόδοξη ιστορική κληρονομιά των δύο χωρών και έδειξαν και την επιθυμία και των δύο λαών να προχωρήσουν μαζί προς τον δρόμο της πνευματικής ανάπτυξης προς το μέλλον. Прошедшие в этом контексте многочисленные конференции, концерты, духовной музыки, уникальные выставки икон, обмены церковными реликвиями продемонстрировали высокий интерес россиян и греков к православному историческому наследию друг друга, желание идти вместе по пути духовного развития в перспективе. Опус тонисе проэдростис русикис омосфондиес кирос Владимир Владимирович Путин кататин епископ ситуостин Лавр. Τον περασμένο Μάιο, η επίσκεψη που έγινε κεντρικό γεγονός όλων, όχι μόνο των αφιερωματικών ετών, αλλά και καταρχήν στις ελληνορωσικές σχέσεις, είπε «Η πηγή, η πηγή του πνευματικού πλούτου της Ρωσίας πάντα ήταν η Ελλάδα και το Αγίον Όρος». Как отметил президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин в ходе своего визита в Грецию 27-28 мая сего года, ставшего центральным событием не только перекрестных годов, но и в целом российско-греческих отношений, источником духовного богатства России всегда были Греция и Афон. Προς το όφελος του πολλοπλασιασμού του κοινού μας πνευματικού πλούτου. Хотел бы пожелать греческому отделению императорского православного палестинского общества вере и своей деятельностью способствовать приумножению нашего общего богатства. По прозвищу из России Стин Лава Андрей Маслов. Γενικός πρόξενος της Ρωσίας στην Μακεδονία και την Θράκη και εγώ θα ήθελα να εκφράσω την χαρά και την ικανοποίησή μου από το σημερινό γεγονός. Я как генеральный консул Российской Федерации в городе Салоника хотел бы выразить свои впечатления в связи с сегодняшним торжественным событием.
και ξέρουμε ότι στην Βόρεια Ελλάδα και εντωμεταξύ γεωγραφικά είναι πιο κοντά στη Ρωσία και ιστορικά. Мы знаем, что Северная Греция и географически расположена ближе к России и исторически. Зун пара пули симпатриот из нас, проем катики из Российки Сумаспандея, из Советики Сенусис, ки русофони симпатриот из нас, эллинас политес. Живет большое количество русскоязычных греков, бывших граждан Советского Союза. Και είμαι βέβαιος ότι τα σχέδια των παραρτήματος που αγγίζουν και τα πολιτιστικά και μορφωτικά και εκπαιδευτικά τους τομείς θα βρουν ανταπόκριση και θα ενισχύσουν ακόμα περισσότερο τους δεσμούς που υπάρχουν μεταξύ των λαών μας και ο ρωσόφωνος πληθυσμός της Βόρειας Ελλάδας είναι πολύτιμος, συνδετικός, κρίκος από αυτήν την άποψη. И я уверен, что деятельность отделения палестинского общества здесь, в Греции, которое развивается во всех направлениях, как культурном, религиозном, образовательном, будет способствовать объединению, продвижению этих связей между Россией и Грецией, основываясь и на этом населении. Спасибо большое. Ο κύριος Σίμος Παναγιωτίδης αναλαμβάνει έναν πολύτιμο και πολύ σημαντικό ρόλο για τα ελληνορωσικά πράγματα. Ο πρόεδρος του παραρτήματος της αδελφότητας στην Ελλάδα έχει σίγουρα, όπως είπαμε προηγουμένως, σημαντικό ρόλο και εμείς θα ακούσουμε πολύ προσοχή αυτά που είπε. Μας έχει βάλει υψηλούς στόχους. Ένας από τους κύριους στόχους είναι η δημιουργία ρωσικού σχολείου. Одним из основных, одной из основных целей у нас поставлено открытие русской школы в Северной Греции. Для того, чтобы все дети, των ρωσόφωνων συμπατριωτών μας, να μπορούν να παρακολουθούν τη μαθήματα στη ρωσική γλώσσα. Чтобы была бы возможность и у всех детей русскоговорящих и не только ходить в русскую школу. Και φυσικά το θέμα με τον θρησκευτικό τουρισμό. И, конечно же, тема, касающаяся религиозного туризма. Σήμερα ήδη υπογράψαμε την συμφωνία μεταξύ κεντρικού γραφείου της Μόσχας με το παράρτημα για το θέμα του θρησκευτικού τουρισμού να περνάει μέσα από το παράρτημα του ελληνικό. Мы уже подписали соглашение между центральным офисом и нашим отделением о том, чтобы весь религиозный туризм направлялся через нас. И с Божьей помощью надеемся, что мы справимся. Спасибо всем, кто присутствовал. Σε εμάς όμως συνέβη μια εξαιρετική τιμή, κυρίες και κύριοι. Ζητήσαμε από τον πρώην Πρωθυπουργό της Ρωσικής Ομοσπονδίας και αυτός δέχθηκε να μας παραχωρήσει συνέντευξη. Ας τη δούμε. Κύριε Πρόεδρε, η Ρωσία, η Ρωσική Ομοσπονδία είναι η συνέχεια του Ανατολικού Ορθόδοξου Πολιτισμού. Αυτός που γεννήθηκε στο Βυζάντιο, αλλά συνεχίστηκε και με την Σοφία Παλαιολογίνα και τη γυναίκα του Αυτοκράτορα, του Ιβάντου Τρίτου, στην Ρωσική Ομοσπονδία. Τι διαφορά έχει ο Ορθόδοξος Ανατολικός Πολιτισμός από τους άλλους? Господин председатель, восточно-православная культура зачата была в Византийской империи, позже перетекла в Российскую империю через Софию Палеолог, супругу Александра Ивана III. И какое сегодня имеет оно влияние на Россию? Ну, в отличие от Греции, в России были свои испытания, связанные с православной религией. В следующем году мы отмечаем столетие событий 17-го года, революции февральской и октябрьской, после которого наступило безвременье с точки зрения веры в Бога. Десятки тысяч священников были просто уничтожены. Россия была объявлена советской атеистической страной, взрывались храмы. Да и вообще, честно говоря, верить в Бога, быть крещенным, хотя меня в год крестила бабушка, ну, подпольно, что называется, в Ленинграде, считалось под запретом.
Η Ρωσία είχε ζήσει το μαρτύριό της σε αντίθεση με την διαφορετικό από ό,τι έχει η ιστορία της Ελλάδας. Του χρόνου κλείνουμε 100 χρόνια από την Επανάσταση Οκτωβριανή, οποία έκανε τη Ρωσία χώρα άθεη, όπου κρεμίστηκαν εκκλησίες. Ο λαός αναγκάστηκε να κρύψει την πίστη της. Εμένα για παράδειγμα με βάφτισαν όταν ήμουν εγώ ενός έτους, όμως κρυφά, και πολλοί κόσμος έχασε την πίστη τους. Хотя в сложную минуту, как это было во время Второй мировой, у нас называется Великая Отечественная война, даже Сталин обратился к своему народу, братья и сестры. Это обращение церковное, по сути дела, не товарищи, а братья и сестры. И в 1944 году у нас в стране был восстановлен патриархат. И, в общем-то, священники сыграли выдающуюся роль во время Великой Отечественной войны. То есть, когда тяжело, даже вожди большевистские понимали, что не они создавали религию и что Бог есть. И это действительно сохранило, может быть, ту веру в Бога, которая сегодня развивается в моей стране. Όμως στις δύσκολες εποχές στη Ρωσία, ακόμα και στην κομμουνιστική Ρωσία, οι ηγέτες, έτσι όπως ο Στάλιν, γυρνούσαν πίσω στην θρησκεία. Έτσι ο Στάλιν στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο απευθύνθηκε στο λαό τους με λόγια «αδερφιά και αδερφές». Αυτή η έκφραση δεν συνηθιζόταν στους κομμουνιστές, λέγανε «σύντροφοι», όμως μέχρι σε δύσκολες εποχές οι ηγέτες της χώρας γυρνούσαν το πρόσωπό τους στο Θεό, αντιλαμβανόντουσαν ότι δεν χτίσαν αυτοί τις χώρες, χτίζει ο Θεός, και ο ρωσικός λαός γύρισε πίσω στην πίστη στις δύσκολες στιγμές. И в конце 80-х годов в России наступили, тогда еще в Советском Союзе, очень большие послабления, я бы так сказал, со стороны властей, в части касающейся и храмов, и религии. И я это называю, особенно когда патриархом стал Алексий II в 90-м году, вторым крещением Руси. Церковь, вера в Бога стала возвращаться на русскую землю. Δεκαετία του 80 η Ρωσία επέστρεψε πίσω στην Εκκλησία, πίσω στο Θεό. Εγώ προσωπικά το ονομάζω δεύτερη βάφτιση της Ρωσίας με τον ερχόμο του Πατριάρχη του Αλέξη του Δεύτερου στην ηγεσία της Ρωσικής Εκκλησίας. Восстанавливаются храмы, их уже восстановлено более 5000, увеличивается количество прихожан. Что касается крещения ребенка, венчания, это становится той же традицией, что это было и в царской России. Церковь вернулась в армию. Основы православия сегодня преподаются в 60% русских школ. Таким образом, мы наверстываем упущенное за те 70 лет советской власти. Και τώρα ξαναχτίζονται εκκλησίες, χτίστηκαν πάνω από 5.000 εκκλησίες στη Ρωσία και συνεχίζουν και χτίζονται. Ξαναμπαίνει και γίνεται παράδοση βάφτιση των παιδιών. Επιστρέφει η Ρωσία σιγά σιγά σε αυτές τις εποχές που ήταν το περίοδο του Τσάρου. Ну и самое главное то, что сегодня, когда происходят страшные события на Ближнем Востоке, мы называем это геноцидом христианства, когда большая часть Европы, к счастью, за исключением Греции, попрала все ценности христианства, ценности семьи, веры, любви, основные ценности, это всемирные человеческие ценности. Православие, как вы его называете, восточноевропейское, это Россия и Греция, ряд других стран, на мой взгляд, становится тем самым заслоном, которым в свое время Советский Союз вместе с Грецией, вместе с другими странами стал заслоном против нацистской Германии и спас от страшной фашистской чумы всю Европу и весь мир. ИГИЛ сегодня – это страшнее, чем фашистская чума. Όταν καταστρέφεται ο ανατολικός ορθόδοξος πληθυσμός σε χώρες όπως είναι η Συρία,
Η Ρωσία έρχεται να προστατεύσει αυτό το λαό. Όταν η Ευρώπη δεν αναγνωρίζει ανθρώπινα δικαιώματα αυτών των ανθρώπων χριστιανικών λαών εκεί, ευτυχώς η Ελλάδα είναι με το μέρος της Ρωσίας για προστασία αυτές αξίες. Κάποτε η Ρωσία έσωσε την Ευρώπη από το φασισμό και σήμερα εμείς θεωρούμε ότι η Ισλαμικό κράτος είναι χειρότερη πανούκλα και από το φασισμό, και πάλι για να προστατέψουμε το ορθόδοξο πληθυσμό, τους απλούς ανθρώπους στην Ανατολή, όπως λέτε εσείς, Ανατολικό Ορθόδοξο λαό, ερχόμαστε εμείς Ρώσοι σε συνεργασία με εσάς Έλληνες. Πρόεδρε, εμείς γιατί ακούμε εδώ στην Ευρώπη ότι το πρόβλημα είναι προσφυγικό και δεν είναι πολιτικό, δηλαδή αυτό που είπατε προηγουμένως είναι καθαρά θέληση κάποιου να κάνουν πόλεμο. Δεν είναι θέμα η προσφυγιά, είναι θέμα ο πόλεμος. Γιατί στην Ευρώπη δεν το ακούμε αυτό? Господин председатель, почему мы очень часто по телевизору слышим, что эта тема исключительно тема беженцев, а не политическая тема? И то, что кто-то там решил просто-напросто скинуть как президента законного одной страны и устроил, чтобы народы бежали бы в Европу. Ну, вы абсолютно правильно поставили вопрос. Ведь люди бегут не потому, что им не хочется жить на своей родной земле, хочется потерять свой дом, свои могилы, могилы своих предков, прошу прощения, а потому что там просто страшно и убивают. Я приведу простой пример Сирии. Я в свое время возглавил межправкомиссию российско-сирийскую, я был тогда министром внутренних дел России. Я видел мирное Алеппо, красивейший Дамаск, Хомск, Маалюлю, где сохранился язык Иисуса Христа. Люди жили в благодати, поверьте мне. Кому-то не понравился Асад, потому что не присягнул на веру, наверное, тем самым североамериканским хозяевам, которые пытаются учить и нас, и вас. Поэтому вы правы. Люди бегут от того, что кто-то пытается навязать им свои правила и свергнуть законное правительство. Έχετε θέσει πάρα πολύ σωστά την ερώτησή σας. Όντως, ο κόσμος αυτός φεύγει από εκεί όχι με την θέλησή τους. Δεν είναι, ο κόσμος αυτός αφήνει τα τάφη των προγόνων όχι επειδή έτσι θέλει, επειδή γίνεται πόλεμος εκεί και επειδή πεθαίνει ο κόσμος. Εγώ προσωπικά ήμουν επικεφαλής της διακυβερνητικής επιτροπής και έχω επισκεφθεί όλες αυτές τις περιοχές, την Αλέπο, το Δαμασκό, τις πανέμορφες πόλεις, τις περιοχές όπου ακόμα διατηρούσαν τη γλώσσα του Χριστού και μιλούσαν σε αυτά, και σήμερα όλα αυτά καταστράφηκαν. Γιατί κάποιος νόμιμος πρόεδρος δεν ήθελε να προσκυνήσει κάποιον στη Δύση. Και έχετε απόλυτο δίκιο. Αυτοί δημιούργησαν συνθήκες για να ξεκινήσουν και να τρέχει ο κόσμος από εκεί. Και посмотрите, что сегодня происходит в Ливии. Такого государства больше на карте нет. Одно из самых богатых государств было в свое время. Нравился кому-то Каддафи или нет, это второй вопрос, но нет государства. В Ираке десятки тысяч людей гибнут практически каждый месяц. И никому до этого нет дела. Вопрос один. Кому это нужно и кто это делает? Ответ ясен. Тем, кто хочет навязать свои правила в мире и в Европе, живя далеко-далеко на северных территориях Америки. Έχετε απόλυτο δίκιο. Αυτοί που ζουν μακριά-μακριά στην άκρη της Δύσης προσπαθούν τον τρόπο ζωής τους, τον τρόπο της ζωής τους να το επιβάλλουν σε άλλους πολιτισμούς και σε άλλους λαούς. Δείτε, δεν υπάρχει σήμερα η Λιβύη καν στο χάρτη. Κάποτε ήταν μια πλούσια και δυνατή χώρα, οποία παράγει πλούτη, τώρα δεν υπάρχει πια. Στο Ιράκ κάθε μέρα πεθαίνουν δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι και κανένας δεν νοιάζεται, κανένας δεν φωνάζει για ανθρώπινα δικαιώματα. Το επόμενο ερώτημα, Πρόεδρε. Εσείς είστε συνεχιστής μιας πολύ μεγάλης παράδοσης που ξεκίνησε από τον Αλέξανδρο τον Τρίτο. Είστε συνεχιστής της Αυτοκρατορικής Ορθόδοξης Ένωσης για την Παλαιστίνη. Σήμερα βασίζεστε στις αρχές της τότε και τι ακριβώς κάνει η Αυτοκρατορική Ορθόδοξη Ένωση της Παλαιστίνης? Господин председатель, вы сегодня продолжаете самые старые российские православные традиции, возглавляя общество православное палестинское общество России. Когда оно создавалось, были определенные правила и определенный характер. Продолжаете ли вы держать эту линию и какие у вас сегодня цели? Спасибо за вопрос. Я сразу хочу сказать, что да,
Единственное, многие у меня спрашивают, в том числе в Израиле, в некоторых других странах, почему вы называетесь палестинским. Я объясняю, когда образовалось общество в 1882 году, Палестина – это было не то географическое понятие, которое сегодня. Понятие Палестина входило в нынешний Израиль, Палестина, Иордания, Сирия и Ливия. Все это была святая земля, как единое религиозное и географическое понятие. Поэтому общество называется палестинским. Мы занимаемся паломничеством очень активно. Возвращаем ту собственность, которая была потеряна в период хрущевского правления. Активно занимаемся культурным наследием. Ну и, конечно, сегодня новая тема, которую мы решаем, это защита христианства на Ближнем Востоке и оказание гуманитарной помощи христианам там. Φυσικά εμείς συνεχίζουμε τις παραδόσεις της Παλαιστινιακής Ορθόδοξης Αδερφότητας της Ρωσίας. Μόνο που ήθελα να διευκρινίσω γιατί λεγόμαστε Αδερφότητα Παλαιστίνης. Σήμερα Παλαιστίνη είναι διαφορετική χώρα. Τότε το 1882 ήταν Παλαιστίνη, ονομαζόταν και η Συρία και η Ιράκ και η Παλαιστίνη και η Ιορδάνια και η Ισραήλ όλα μαζί. Γι' αυτό ονομαζόμαστε Ορθόδοξη Αδερφότητα Παλαιστίνης. Φυσικά εμείς αναπτύσσουμε θρησκευτικό τουρισμό προς εκείνες τις περιοχές, στην Αγία Γη και όμως προστατεύουμε τα δικαιώματα των Ορθόδοξων πληθυσμών της περιοχής Ανατολής. Кстати, мы продолжаем ту традицию, которая была в царской России, это строительство школ. Мы построили недавно первую русскую школу после столетия в городе Вифлееме. Планируем строительство школ в Ливане, в Дамаске, как только закончится вот эта междоусобная, точнее, агрессия против Сирии. И мне очень приятно, что отделение здесь, в Греции, которое сегодня мы, по сути дела, официально открыли, в этом удивительном монастыре, и спасибо владыке Пантелеймону, который нас благословил, в ближайшее время будет русская школа здесь, в Салониках, на севере Греции. Επίσης συνεχίζουμε μια παλιά παράδοση της αδερφότητάς μας. Ανοίγουμε ρωσικά σχολεία, σχολεία εκμάθησης ρωσικής γλώσσας παντού σε όλο τον κόσμο. Έτσι το έχουμε κάνει και στη Μέση Ανατολή και εδώ στην Ελλάδα σκοπεύουμε να κάνουμε. Σήμερα στην ουσία επίσημα εγγενιάσαμε εμείς το παράρτημα της αδερφότητάς μας εδώ στην Ελλάδα και με την ευλογία του Σεβασμιωτάτου Παντελεήμονα της Βερίας και τον ευχαριστώ βαθιά και πιστεύω ότι όλα αυτά εδώ θα λειτουργήσουν και θα φέρουν θετικούς καρπούς. Затем продумаем много интересных маршрутов именно религиозного православного туризма в Греции по линии нашего общества и нашего теперь уже греческого отделения филиала, потому что в основном как у нас приезжают Салоники и сразу на Афон. А вот удивительный монастырь, удивительный город, в котором мы находимся, потрясающий музей, который я сегодня увидел, и меня просто тронуло это. Я вот приеду в Москву, сейчас всем скажу. Сначала сюда, а потом уже на Афон. И таких мест в Греции очень много. Вы знаете, это и интересно, познавательно, и это сближает людей, как ничто. Και επίσης άλλο ένα θέμα που προωθούμε εμείς μέσα από το παράρτημά μας είναι θρησκευτικός τουρισμός εδώ στην Ελλάδα και μάλιστα σε αυτό το θαυμάσιο μοναστήρι, εξαιρετικό μοναστήριο ο οποίο βρισκόμαστε, πιστεύω ότι όλοι πρέπει να επισκεφθούν και στο μουσείο που σήμερα πήγα και με εντυπωσίασε βαθιά. Όταν θα γυρίσω στη Μόσχα θα ενημερώσω όλους τους φίλους μου για τέτοια θαυμάσια μέρη, όπου πρώτα πρέπει να επισκέφτονται και μετά να πηγαίνουν στον Άγιον Όρος, γιατί εμείς συνηθίζαμε Θεσσαλονίκη, Άγιον Όρος. Τώρα πρέπει λίγο να αλλάξουμε και τη διαδρομή. Κύριε Πρόεδρε, τελευταίο ερώτημα. Εμείς βλέπουμε ότι εσείς προσπαθείτε και ξέρουμε ότι η ιστορία υπάρχει, η θρησκεία υπάρχει και μας ενώνει. Σε λίγο, αν γίνουν καλές δουλειές, υπάρχει πολύ καλύτερη γλώσσα, μιλούν περισσότεροι Έλληνες ρωσικά ή περισσότεροι Ρώσοι ελληνικά και βρεθεί και ένα μαζικό μέσο ή κάποια μαζικά μέσα ενημέρωσης, θα έρθει και συνέχεια. Όλα αυτά όμως κάποιοι προσπαθούν να τα σταματήσουν. Θα τα καταφέρουν ή αυτό που θεωρούμε ότι είναι νομοτελειακό, φυσική κατάληξη, οι Έλληνες θα έχουν μετά από κάποιο χρονικό διάστημα ακόμα καλύτερες σχέσεις.
Господин председатель, нас объединяет общая вера, нас объединяет история и традиции, и мы рады всем тем стараниям, которые вы начинаете здесь, но мы задаемся вопросом, удастся ли тем силам остановить нас, остановить здесь изучение русского языка, чтобы могли лучше между собой общаться, говорить правду по телевидению через средства массовой информации, или все-таки мы сможем этому сопротивляться? Хороший вопрос. Спасибо, что я услышал от журналиста. Надеюсь, что наша сегодняшняя передача в определенной степени ответ на ваш вопрос. Я говорю то, что думаю. Вы, я думаю, без купюр покажете мое интервью. А на самом деле, конечно, должна быть серьезная, я не боюсь этого слова, пропагандистская работа нашего государства, где мы говорим правду и то, что мы думаем. С нами можно не соглашаться, но мы имеем право говорить то, что мы думаем, и особенно в близких нам странах. Увы, пока Russia Today, я знаю, что западные каналы здесь ведут агрессивную работу пропагандистскую. Вот, я обязательно по приезду переговорю на эту тему и с администрацией президента, и с Дмитрием Анатольевичем Медведевым. Вы очень точно и правильно поставили вопрос, я с вами полностью согласен. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ερώτηση τόσο καλή, γιατί όντως χρειάζεται και δεν φοβάμαι να το πω ευθέως μια προπαγάνδα και από αυτή την πλευρά πάσχουμε. Προς το παρόν υπάρχει μόνο Russia Today, ο οποίος εκπέμπει εδώ και ξέρω ότι τα δυτικά κανάλια πολύ σκληρά δουλεύουν μπρος στην κατεύθυνση που τους ενδιαφέρει. Εγώ όταν θα επιστρέψω στη Ρωσία θα μιλήσω και με τον Πρωθυπουργό της Ρωσίας για να δούμε πώς μπορούμε σε αυτό το σε αυτή την κατεύθυνση να ενισχύσουμε. Πιστεύω ότι και η σημερινή εκπομπή μας θα βοηθήσει προς αυτή την κατεύθυνση και θα δείξετε χωρίς, θα δείξετε έτσι όπως έχω πει εγώ όλα αυτά στη κάμερα και πιστεύω ότι θα καταφέρουμε. И последнее, вы знаете, несмотря на то, что, наверное, на площадке СМИ Россия сегодня проигрывает в Греции с точки зрения активности. Но, насколько я знаю и смотрю по интернету, я практически не встречал агрессивных, грязных, нечистоплотных вызовов в греческих средств массовой информации, я не говорю о политиках против России. Это означает только одно. Греки – народ умный, народ древнейшей цивилизации и православной религии, и его никакие СМИ не обманут. Спасибо греческому народу за это, мир вам, благополучия и достатка. Έχετε όμως έχετε δίκιο ότι εμείς στο έδαφος των μέσων μαζικής ενημέρωσης η Ρωσία χάνει, όμως εδώ στην Ελλάδα όσο καιρό βρίσκομαι δεν έχω δει κανέναν Έλληνα ο οποίος έχει επηρεαστεί από αρνητικές διαφημίσεις της Δύσης. Και αυτό σημαίνει ότι εσείς Έλληνες είστε σοφός λαός, αρχαίος λαός, ο οποίος ξέρει να ξεχωρίζει την αλήθεια από το ψέμα και σας ευχαριστώ για αυτό. Σεργέη Βαντίμοβιτς, πολύ σας ευχαριστώ για την τιμή που μας κάνατε και τη χαρά που μας δώσατε. Сергей Вадимович, благодарен вам очень сильно за ту честь, которую вы нам оказали, за ту радость, которую вы нам принесли. Спасибо. Учите русский язык. Αυτά για σήμερα, κυρίες και κύριοι. Νομίζουμε ότι παρακολουθήσατε μια ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα και χρήσιμη εκπομπή. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε θερμά που ήσταν κοντά μας. Να είστε καλά. Γεια σας.